αρχές της Άνοιξης του 1996. 60 ψυχές βρισκόμαστε μέσα στο ΚΑΠΑΦΗ Πυρπολιτής, κανονιοφόρος Πυρπολιτής. Περιπολούμε στην περιοχή των Ιμίων. Τα γεγονότα είναι τόσο νοπά που ακόμα και εμείς που ήμασταν από την πρώτη στιγμή εκεί δεν έχουμε καταλάβει ακόμα τι συμβαίνει καλά. Τα κουσούρια βγήκαν μετά. Είναι ξημερώματα και βγαίνω στην Βαρδιόλα να ανάψω ένα τσιγάρο. Κοιτάω τη θάλασσα, την ερωμένη μου. Κοιτάω το τσιγάρο. Και τον ήλιο που εκείνη την ώρα έσκαγε μύτη. Και μου ήρθε να γράψω κάποια λόγια. Αυτά τα λόγια, μετά από κάποια χρόνια, βρέθηκε ένα φιλαράκι με την κιθάρα του και τα έκανε τραγούδι. Δεν χρειάζεται βέβαια να πω σε ποιον το αφιερώνω, σε ποιους. Περιπολία στα Ήμια. Κάπνισα πάλι την ώρα που ερωτεύτηκες στον ήλιο, όμορφη πλάτη. Πάρε ψυχές στον αηλικό λαπίνο κι ο άνεμος να κλέβει κι οι ψυχές να πίνουν θάλασσα στις μοναξιάς στο κέφι. Έξω φέγγει και οι ψυχές να πίνουν θάλασσα στις μοναξιάς στο κέφι. Τα μέτρα πλάνη βράχεις σκιές σειρών μακριά πίνω, σε κάπνισα πάλι για μοίρα σου κοιτιά Άγιο Μύρο κι ο άνεμος να κλέβει κι οι ψυχές να πίνουν θάλασσα στις μοναξιάς στο κέφι. Έξω φέγγει κι οι ψυχές να πίνουν θάλασσα στις μοναξιάς στο κέφι. Και ο άνεμος να γνεύει κι οι ψυχές να πίνουν θάλασσα στις μοναξιάς στο κέφι. Έξω φέγγει κι οι ψυχές να πίνουν θάλασσα στις μοναξιάς στο κέφι. Πέντε δεξιά στις εκκλησιά στη Ρώνα, δες τον Βοριάνα, τον πολυδεύκη ρώτα κι αν θες μη μιλάς, κι αν θες μη μιλάς. Και αν θες μη μιλάς.